αργά και βασανιστικά περπατάει το μοντέλο. Καλά, εσύ ξέρεις πώς να χειριστείς και ένα τέτοιο φόρεμα και ένα τέτοιο παπούτσι που συνδυάζεται με αυτό το φόρεμα. Να σε ρωτήσω κάτι. Στο προηγούμενο επεισόδιο που βγήκες πρώτη, που δεν είχες πάει σε πανηγύρι, είχε συμβουλευτεί την αδερφή σου που είχε πάει όμως το πανηγύρι το συγκεκριμένο. Μάλιστα. Και τέλος πάντων τα πήγες πάρα πολύ καλά. Σήμερα, ποιον έχει συμβουλευτεί? Κανέναν. Α, από μόνη σου. Είπες έτσι θα πηγαίνουν στα μπατσελορέτ. Όχι. Είπες έτσι θα ήθελα να πηγαίνουμε στα μπατσελορέτ. Το πήγαμε τη δική μας τη δική. Ωραία. Καθαρά. Ναι, αλλά γιατί ας πούμε αυτό είναι ένα αντίσημο μπατσελορέτ? Δεν θα ήθελα να επισκιάσω την νύφη, γιατί στην ουσία είμαι η κουμπάρα της νύφης. Α, είσαι κουμπάρα. Ναι, και θα ήθελα να είναι εκείνη, να έχει εκείνη τον πρωταγωνιστικό ρόλο. Φυσικά. Of course. Και πού πας? Λοιπόν, διοργανώνει ένα μπατσελορέτ σε ένα resort, σε ένα ξενοδοχείο. Α, η νύφη το διοργάνωσε? Ναι. Όχι εσύ που σου κουβάρα. Εγώ το διοργανώνω, ναι, sorry. Δεν ξέρω, μπορεί να το διοργάνωσε το δικό σας η νύφη. Δεν θα επέμβω εγώ στα ενδοικοκυνηγικά σας. Όχι, έχετε δίκιο σε αυτό, ναι. Το πάμε πάλι από την αρχή. Ναι, διοργανώνω εγώ ως φίλη της νύφης και κουμπάρα σε ένα resort ξενοδοχείου σε ένα νησί. Α, σε νησί? Ναι, σε νησί. Και θα κάτσετε μέρες? Δεν θα κάτσουμε. Πόσες? Ένα τριήμερο. Τριήμερο? Ναι. Ωραία, θα περάσετε. Και τώρα είναι βράδυ? Είναι θα ξεκινήσουμε ένα ωραίο μεσημεριανό και μετά θα κάνουμε κάτι έτσι στην πισίνα. Άρα, για να λέω για τα κορίτσια, εσύ ξεκινάς έτσι μεσημέρι δηλαδή? Ναι. Γιατί θα πάει περίπου all day. Ναι. Αυτό. Μέχρι το βράδυ ξημερώματα, μετά. Πρέπει. Δεν ξέρω. Πρέπει, δεν θέλει η νύφη να είναι φρέσκια, να ξηκωθεί το πρωί και να... Αφού οι διακοπές είστε, δεν θα πάρει να παντρευτεί την άλλη μέρα. Εντάξει. Γριά η γυναίκα, 40 χρονών, δεν μπορώ. Τι είπες? Σε παρακαλώ πολύ. Βαθμολογήστε. Και για όποιον δεν κατάλαβε, από την αρχή αυτή της 13ης διαγωνιστικής εβδομάδας, τα κορίτσια είναι χωρισμένα σε δύο ομάδες. Η Καζαμπλάνκα ανοίξει την ομάδα της Ιωάννας, της Σιμών και της Δήμητρας. Έχει πάρει 3 τεσσάρια και δεν ανήκει στην ομάδα της Ζέτας, της Μπι και της Νατάσας. Και έτσι έχει πάρει 3 διάρια. Ζέτα. Γεια σου, Καζαμπλάνκα. Γεια. Yeah. Λοιπόν, εμένα αρχικά με έχασες στο κόνσεπτ που είπες ότι ξεκινάς μεσημέρι από τη λάμψη της τσάντας και το μπουφάν και θα ήθελα ιδανικά και ένα γυαλί και έπειτα ξεχωριστά τα κομμάτια μου αρέσουν όλα αλλά δεν μου ταιριάζει το τζάκετ με το ύφος που έχει το φόρεμα και είναι και ένα τζάκετ που το έχουμε ξαναδεί και δεν μου ταιριάζουν και οι λάμψεις συνολικά, δηλαδή με τα σκουλαρίκια, τα παπούτσια σου και η τσάντα δεν μου κολλάνε οι λάμψεις. Okay. Κάτι για τις λάμψεις, έτσι λίγο να μας πεις πώς σκέφτηκες να συνδυάσεις αυτές τις λάμψεις που έχεις συνδυάσει και δεν αρέσει ο συνδυασμός του στη Ζέτα. Oh, Θεέ μου. Βαριέσαι? Τέλος πάντων. Βαριέται. Δεν είναι ότι βαριέμαι, αλλά τέλος πάντων. Τι αισθάνεσαι? Τι είναι αυτό που σε εμποδίζει να μας πεις γιατί το έκανες αυτό? Εμένα οι λάμψεις μου αρέσουν, γιατί οι λάμψεις πιστεύω κολλάνε και με το παπούτσι και με το φόρεμα και αυτά. Για τα ξέρεις, ναι, κολλάνε. Για μένα. Είναι πιο κίτρινα τα... Ναι, είναι πιο χρυσά, ναι. Ήθελα να βάλω κάτι ωραίο και εντυπωσιακό στο πρόσωπο. Αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, Νατάσα, εκτός ότι συμφωνείς με τη Ζέτα. Δεν μου λες να μιλήσω πρώτη. Λοιπόν, ναι, και εγώ λίγο. Επειδή πες ότι ξεκινάς από μεσημέρι, θεωρώ ότι αυτή η τσάντα δεν είναι για μεσημέρι, ενώ είναι πολύ ωραία. Είναι σίγουρα πιο βραδινή. Το παπούτσι μου φαίνεται είναι λίγο μικρό. Όχι, είναι μια χαρά. Οκ. Okay. Απλά εντάξει, όταν περπατάς, εντάξει, πάει γέννη προς τον μπροστά. Ναι, δηλαδή, εντάξει, εντάξει. Λέμε, να το σχολιάζουμε αυτό, λίγο το θεωρώ λίγο άκυρο και άτοπο. Σε όλους μπορεί να συμβεί. Εδώ έχετε πει άλλα κι άλλα, οπότε... Εγώ δεν τα έχω τονίσει αυτά τα σχετικά, αυτά που λες εσύ, οπότε... Αν μου φαίνεται λίγο μικρό να μη σε ρωτήσω, τώρα το κατάλαβα που μου πες ότι έγινε αυτό.
Έχω ακούσει άλλα και άλλα εγώ, οπότε εντάξει, μια ερώτηση έκανα. Mm-hmm. Θα ήθελα να είναι πιο μακρύ το φόρεμα. Το τζάκετ όντως το έχουμε ξαναδεί, οπότε στην ουσία είναι ένα φόρεμα και δεν μου αρέσει. Το έχουμε ξαναδεί, βασικά ρωτούσε σαν το. Είναι ένα εμβληματικό τζάκετ. Δεν γίνεται να το ξαναδούμε άλλη μια φορά, να δούμε και πώς μπορεί να φορεθεί. Είναι συλλεκτικό Τζέρεμι Σκοτ. Δηλαδή είναι Τζέρεμι Σκοτ. Ό,τι και να είναι, ναι, το έχουμε ξαναδεί όμως. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν το θυμόσουν να κάνει το έχει ξαναδεί. Ρώτα και στην Μπι αν το έχουν ξαναδεί. Μάλλον μπερδεύεσαι, ρώτα και μου έλεγε Μπι πού το έχουμε ξαναδεί και λέω με κάτι λεοπάρδε σου είπα. Και μου λε με κάτι λεοπάρδε και λέω. Οπότε το θυμάμαι. Δεν πειράζει. Και τι πειράζει. Έχω μνήμη δυστυχώς. Και στην τελική δεν είναι κακό να χρησιμοποιείς πράγματα τα οποία έχεις στην ντουλάπα σου. Και πιστεύω η μέση Ελληνίδα γυναίκα δεν έχουν όλες την οικοδομική δυνατότητα να ψωνίζουν κάθε μέρα και να ανανεώνουν την ντουλάπα σου. Οπότε μπορείς και καλά με τα ίδια. Περισσότερες δεν έχουμε τη δυνατότητα. Οπότε μπορείς με τα ίδια υπάρχοντα πράγματα που έχεις στην ντουλάπα σου να ανακυκλώνεις και να τα βάζεις και να τα προσθέσεις και να τα φέρεις σε διάφορα είδη look ή στυλ που κάνεις κάθε μέρα. Και εγώ, αν φόραγα δεύτερη φορά κάτι, θα μου το λέγατε όλοι. Ούτε καν. Εγώ προσωπικά όχι. Αυτού είναι ένα χρυσό τζάκετ, το οποίο αν βγάλουμε τα φτερά και τα κρόσια, μπορεί να υπάρχει δηλαδή σε πάρα πολλές ντουλάπες, να δούμε δύο-τρεις τρόπους. Ναι, αλλά έχει τα φτερά και τα κρόσια, είναι πολύ statement. Γιατί είναι Jeremy Scott και το έχει. Δεν μου κάνει για μεσημεριανό το look. Δεν είπα ότι θα είναι και καλά μεσημέρι. Δηλαδή, καλά ξεκινάμε από το μεσημέρι και μετά συνεχίζουμε στην ημέρα. Δηλαδή, αργά το μεσημέρι. Κοιτάξτε, η πραγματικότητα είναι ότι. Η πραγματικότητα είναι ότι είπες ότι ξεκινάτε από μεσημέρι και θα πάει. Γι' αυτό σε ρωτούσα επισταμένα, γιατί αυτά μπορεί να παίξουν ρόλο στην αυτοκολογία. Το καταλαβαίνεις αυτό. Ναι. Κάτι άλλο? Όχι. Όχι. Κάτι άλλο εσύ? Όχι. Δεν θα σου πω το μεσόωρο. Το γνωρίζω. Θα σε στείλω κατευθείαν στους κριτές. Την αγχώνει αυτό. Όχι. Έχεις βγει πρώτη δύο μέρες στη σειρά. Μην τρελαθούμε.